γίνουμε και αυτό που πρέπει. Αισθάνομαι σαν στάρ. Ούτε στο γάμο. Κινηματογραφικό. Σταμάτα να μιλά όλη την ώρα. Θα σε πάρουν στη Σιρήνα για πρωταγωνιστή. Ποιο θα βαδό. Θα είσαι ο άλλο μετάλλο. Βενιαμίν, μην μιλά. Είμαι η Άννα Δερέκα. Όμως για όσους είναι σήμερα μαδεδεμένοι εδώ, είμαι η Άννα Τριψιάνη. 17 ρίδες πριν 50 χρόνια πονταμώσαμε εδώ στην Κερασιά, στην Έδεση, της περιοχής Εδέσης. Μετά από 50 χρόνια δεν ήταν εύκολο. Μπορεί να χαμογελάμε και να φαντάζει τώρα ότι είναι κάτι που μπορείς να το κάνεις εύκολα, αλλά όχι. Είναι δύσκολο μετά από 50 χρόνια οι 17 ρίδες να ανταμώσουν ως 67 ρίδες. Είπα 67 ρίδες. Ναι, είμαστε, κοιτάξτε μια σύμπτωση, είμαστε και τη απόφοιτη παλαιοί συμμαθητές που αποφύτησαν το 67. Χαίρομαι που είμαστε όλοι εν ζωή. Χαίρομαι που ανταμώσαμε και όλοι είναι ωραίοι όπως τους θυμόμουν. Πιστεύω ότι θα είναι όλο το Σαββατοκύριακο τόσο ωραίο όσο φάνταζε, όπως φάνταζε η ζωή μας όταν αποφυτούσαμε από το γυμνάσιο Εδέσης. Το πρακτικό τότε, και ξέρετε μια λεπτομέρεια, ήμασταν 6 κορίτσια μέσα σε ένα ολόκληρο γυμνάσιο αρένα. Είμαστε εδώ αυτά τα 6 κορίτσια και είναι γύρω μας τα υπόλοιπα αγόρια, οι παλιοί συμμαθητές μας, γιατροί, αρχιτέκτονες. Ξέρετε όλο αυτό, όλο αυτό περιέχει και τη ματαιότητα, το πόσο χαιρόμασταν, αγωνιούσαμε για το μέλλον μας, το ονειρευόμασταν, σπουδάσαμε, κάναμε καριέρα, κάναμε παιδιά, εγγόνια και τώρα είμαστε όλοι συνταξιούχοι, αλλά είμαστε, εξακολουθούμε να είμαστε αγαπημένοι και ωραίοι. Τα μάτια όλων δεν άλλαξαν, κανενός τα μάτια της Βούλας, τα μαύρα μάτια της Βούλας, της Μπουγά, τα ωραία γαλάζια υγρά μάτια του Χατζημιχαηλίδη, ο Χατζηγιάννης με τη γοητεία του, η Φόφη με τα ωραία σχιστά της μάτια, η Ελένη Πασαλή με την τοπροσύνη της, η Σοφία, η Καραφίλη, η συμμαθήτριά μου που καθόταν, ήμασταν στο ίδιο το θρανείο, πόσος δρόμος. Οι άλλοι ήρθαν από το Σικάγο, ο Παναγιώτης. Καλωσορίζουμε τη γενιά του Πρίσλεϊ, το Rolling Stones, το Beat, τη Δαλιδά. Καλωσορίζουμε τη γενιά του Βερμού. Καλωσορίζουμε τη γενιά του Τσατζά, του Σέικ, του Μποσανόβα. Η τάξη μας, αν και ήταν μικρή, είχαμε πολύ μεγάλη επιτυχία. Είχαμε έναν γιατρό, μία οδοντίατρο, 4 συμβεπόρους, 2 μηχανικούς πολιτικούς, 1 μηχανολόγο, 1 δασολόγο, μία αγγλική φιλολογίας, μία γυμνάσια και εύχομαι καλή διασέταση. Δημιουργίες ενός παιδιού της Έδεσας, του Λάζαρου του Ράπτη, του γιου του Κρίνου, του γνωστής της γνωστής καφετέριας, ο οποίος παντρεύει τη ζάχαροπλαστική με τα κρέατα. Χρόνια μας πολλά! Πολλά χιλιόμετρα μακριά.
Μια φορά
Αγκαλιά. Ευχαριστώ. Από μένα και το Παναγιώτη. Έξω κάποιοι, οι οποίοι δεν συμμετέχουν.